Η αποδημία, η αλλαγή διαμονής σε αναζήτηση καλύτερης τύχης είναι μια διαχρονική συνήθεια των Ελλήνων που αποτελεί ιδιότυπο εθνικό γνώρισμα. Στην πορεία των αιώνων, με τις διάφορες κατοχές, έγιναν και πολλές αναγκαστικές μεταναστεύσεις που οφείλονται σε εμπόλεμες καταστάσεις ή υποχρεωτικούς ξεριζωμούς, σε φυλετικές αναμίξεις πληθυσμών ή εθνοκαθάρσεις. Ειδικά στους δύο τελευταίους αιώνες της Οθωμανικής κυριαρχίας, τον 18ο και τον 19ο αιώνα, η αποδημία Ελλήνων από τις βόρειες περιοχές Μακεδόνων, Ιππυρωτών και Θεσσαλών έχει πολλές αιτίες. Μια από τις βασικές αφορμές απόδρασης των Ελλήνων ήταν η έντονη δράση άτακτων ομάδων Τουρκαλβανών που λιμένονταν την περιοχή. Με σφαγές, λαιλασίες, πυρπολίσεις σπιτιών και υποχρεωτικές οικονομικές εισφορές, τα περίφημα χαράτσια, εξανάγκαζαν τους πληθυσμούς ολόκληρων περιοχών και πόλεων, όπως έγινε με τη Μοσχόπολη της Βορείου Ιππύρου, να μετικήσουν σε άλλα μέρη. Πέρα όμως από τις πολεμικές και ληστρικές αναστατώσεις, μεγάλο μέρος του πληθυσμού, κυρίως της Ιππύρου και της Μακεδονίας, προωθήθηκε με τη θέλησή του για καλύτερη τύχη προς τις ευημερούσες ελληνικές παροικίες της Ιταλίας, της Βόρειας Βαλκανικής, της Κεντρικής Ευρώπης, της Ουγγαρίας και της Νότιας Ρωσίας. Άλλοι έφταναν ως τις κοντινές σχετικά περιοχές της Σερβίας για να μην χάνουν τους κοινωνικούς και συναισθηματικούς δεσμούς με την πατρίδα, αλλά με τα χρόνια στέριωναν, έχαναν την επαφή, αφομοιώνονταν με τον ντόπιο στοιχείο. Και θέλω να πηγαίνω. Θυμήθηκα τη ξενιτιά και θέλω να πηγαίνω. Στους δύο τελευταίους αιώνες της Οθωμανικής κατοχής, ο ελληνισμός στα Βαλκάνια χωρίζονταν σε δύο μεγάλες κατηγορίες, τον αλήτρωτο και τον απόδημο ελληνισμό. Οι περιοχές των αλήτρωτων Ελλήνων με συμπαγή ελληνικό πληθυσμό αγωνίζονταν για την ανεξαρτησία του και τον 19ο αιώνα ήταν στην άμεση προτεραιότητα του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους να τις απελευθερώσει και να τις εντάξει στον ελεύθερο εθνικό κορμό. Στην κατηγορία των αλήτρωτων Ελλήνων περιλαμβάνονταν η Μακεδονία, η Βόρειος Ήπειρος, η Θράκη, η Ανατολική Ρωμυλία, τα νησιά του Αιγαίου και του Ιωνίου, η Κρήτη και η Ιωνία. Ο απόδημος ελληνισμός βρισκόταν έξω από τα εθνικά πλάνα ανεξαρτησίας. Πολυάριθμες παροικίες και ελληνικές κοινότητες της Βόρειας Βαλκανικής και της Κεντρικής Ευρώπης. Ειδικά στην Νοτιοανατολική Ευρώπη και τη Βόρεια Βαλκανική, οι διάφορες συνθήκες ειρήνης μετά από πολέμους της Τουρκίας με ευρωπαϊκούς λαούς ευνόησαν τους Έλληνες εμπορευόμενους και ναυτιλόμενους. Οι ευνοϊκοί όροι των συνθήκων και τα ειδικά προνόμια ισχυροποίησαν οικονομικά και πολιτικά τους Έλληνες απόδημους στις παραδουνάβιες ηγεμονίες και την Κεντρική Ευρώπη.